τραβάω. Έχει τραβάει ήδη. Εγώ όταν πήραξα να κάνω. Και εμένα με τραβάρε μετά, έλα. Έτσι όπως είναι η Παναγία. Και εγώ έτσι μάλλον. Και εγώ. Και εγώ τράβα μια. Αυτό το φιλικό που Μετά πως το στέλνεις. Από β' λέει, από β' Νίκ Βαλ, τσιμπούκια. Ρε μαλάκα τι ποτό είναι γλυκό που και περιέχει βότκα. Ναι. Πες και το όνομα μου, Ποιος? Αριώνας. Φαίνεται το όνομά του, φαίνεται. Κατά έχει τελειώσει. Έχει τελειώσει. Πες Κουτσάκος. Τσάκος. Έχει τελειώσει. Ξέρω. Κράτα σύρμα, δεν τρέμουν τα σέντια μου. Έβγαλε μένα και τον Νίκ Βαλ. Λοιπόν, Νίκ Βαλ. Γύρω από στάδια, πόσο. Ναι, πάμε κι άλλο. Ναι. Παιδάκια μου παίρνει πίπα, παιδάκια, πάμε. Εγώ. Δεν θα πάρεις και εσύ, έλα γλύψτε μου. Α, φέρε μου τον Νίκ Βαλ. Έλα γλύψτε μου. Εδώ γλύψτε μου. Έλα ντε. Έχει δύο πούτσες. Έλα και τους δύο. Έλα κι άλλο. Εσύ κάμερα βάρτε θα πάρεις. Εσύ κάμερα βάρτε. Εγώ εσύ μπροστά στην κάμερα. Σαμάγουν έτσι. Δεν περιτρέπομαι. Ναι. Φέρε εδώ μία. Δύο από τους άλλες. Θα πάρουμε και εσύ πίπα. Κάτσε να πάρει και αυτός πίπα. Και με τους δύο. Θα πάρετε μου και δύο πίπα. Δεν θα παίξω εγώ. Και δύο λέει έτσι. Και εσύ κάμερα μ' αγγλίξει που. Λένε δικαί μου. Δώσε. Έχει δύο. Φέρε μου και δύο. Έχει δύο. Έλα και το λεφτέρι. Φέρε λίγο ρε μαλάκα. Μην γαμνέστε κυριολεκτικά κιόλας. Μην κουνάτε. Κράτα μια ρε μαλάκα, τρέμουν τα σέλια μου. Κράτα μια ρε μαλάκα, τρέμουν τα σέλια μου εμένα, δεν μπορώ. Πάμε τον Αριώνα. Αριώνα, πάμε. Τους αλλιώς θα πετλάκεις. Πάμε. Πάμε κρατάμε και το δώσουμε μαζί, οκ. Κράτα εσύ πρώτος και μετά κάνω εγώ. Κράτα το μέσα. Ολιάρα μου σε Ξανθούλα, έλα μία να πάρουμε. Τσάντα μου πού είναι? Από εκεί στον κάνα. Έλα Βασιλεία. Τσάντα μου. Βάζε. Δεν ξέρω αν είναι αυτή, παιδιά. Τι πώς είναι αυτή. Αυτή είναι μια μάτια. Βάζε, κάμε Βασιλεία τώρα. Τότε κάνω το σβηνό. Το σβηνό. Εδώ, με την αριθμίση δεν κάθεται. Τέλειωσε ρε! Τέλειωσε την παιδί, τι νόμιζες, έτσι θα το έχεις πάντα. Το σβηνό. Δεν έχει ρε μαλάκα! Φέρε μου το.